Από την τηλεόραση του Άστρα, καλώς ήρθατε σήμερα μαζί μας. Καλησπέρα σας κυρία Σαμακογλή, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καλησπέριζω και τους τηλεθεατές και τη φιλοξενία που μας κάνετε και ακούτε πάντα τα προβλήματά μας. Και θέλουμε θα να δούμε λοιπόν, να δούμε λοιπόν σήμερα τι είναι εκείνο που σας προβληματίζει, τι αλλαγές έχουν επέλθει σχετικά με τη λειτουργία των λαϊκών αγορών και σε τι εσείς διαφωνείτε ή ενδεχομένως και συμφωνείτε σε άλλα. Κοιτάξτε, έχουμε μπροστά μας, αν το δούμε λίγο σαν ομοσπονδία, πρώτα-πρώτα να πάρουμε ένα νόμο, τον οποίο στη Βουλή ψηφίστηκε το 21 τον Οκτώβριο, με 8 φορές να αλλάζει το νομοσχέδιο. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο άσχημο ήταν αυτό. Να φανταστείτε ότι το πρώτο και κύριο στο αρχικό του στάδιο ήταν οι λαϊκές αγορές να μεταφερθούν σε εταιρείες κτλ. Τώρα δεν έχουμε λοιπόν κατασταλάξει όμως, δεν έχει έτσι λάβει μια τελική μορφή όλες αυτές οι αλλαγές ή ακόμη. Όντως έχουν λάβει πάρα πολλές και μεγάλες αλλαγές. Έχουμε καταφέρει πανελλαδικά και όλες οι ομοσπονδίες και η συνομοσπονδία παράλληλα να αλλάξουμε πολλά κακώς κείμενα του νόμου και για την καλύτερη λειτουργία των λαϊκών αγορών. Τώρα τελευταία έχουμε πάει στο Υπουργείο και πάει στη Βουλή από το Υπουργείο Εσωτερικών και Ανάπτυξης για να ψηφιστούν κάποιες τροποποιήσεις του άρθρου 66 και 67 που δίνουν την αρμοδιότητα των αδειών στην περιφέρεια, για να τελειώνει και αυτό, και τι είναι για περιφέρεια και τι είναι για τους Δήμους. Μάλιστα. Μένουν, μας λέτε, κάποιες λεπτομέρειες που πρέπει να ρυθμιστούν πια. Ναι, πάνε για ψήφιση αυτά, να τροποποιηθούν στη Βουλή για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε τη λειτουργία αυτών. Τώρα είναι και άλλα πολλά τα θέματα. Η πανελλαδικά εισπράττω από πολλά σωματεία στην Ελλάδα που είναι μέσα στην Ομοσπονδία μας ότι τα προβλήματα είναι πολλά, πάρα πολλά. Παρερμηνεύεται ο νόμος. Υπάρχουν δήμοι που στο παρελθόν δεν είχαν κανονισμούς λειτουργίας λαϊκών αγορών. Δεν λειτουργούσε τίποτα. Τώρα θα πρέπει οι δήμοι να βγάλουν καινούριους κανονισμούς λειτουργίας λαϊκών αγορών. Θα πρέπει να το κάνουν με τοπογραφικό καινούριο. Θα πρέπει στην άδειά μας να αναγράφεται και η θέση που έχουμε με διοικητική πράξη. Και όλο αυτό θα πρέπει να φύγει, να πάει στο Υπουργείο, δημιουργώντας λοιπόν το ηλεκτρονικό Μητρό, το οποίο το όψα αυτό θα πρέπει να αρχίσει να λειτουργεί από τέλη Μαΐου. Ναι. Βέβαια. Μπαίνει μια τάξη δηλαδή, μας λέτε. Μπαίνει μια τάξη, ναι, με πάρα πολύ επιμονή δική μας και με απεργίες κάναμε το 21. Και έτσι ακουστήκαμε. Φτάνουμε λοιπόν στο διατάφτα, μπαίνουμε λοιπόν σε τελική ευθεία για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε όλα αυτά. Ναι. Βέβαια η ημερομηνία της 31 Μαΐου από πάρα πολλούς δήμους δεν έγινε ούτε οι κανονισμοί, ούτε έγιναν τα τοπογραφικά, ούτε ας πούμε και στάλθηκαν στο Υπουργείο. Θεωρώ και πιστεύω ότι πήρε παράταση ο νόμος για να μπορέσουν να υλοποιηθούν όλα αυτά μέχρι τέλη του χρόνου και έτσι θα μπορέσουμε κι εμείς να μπούμε σε κάποια σειρά, να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε και να δουλεύουν σωστά και σε συνεργασία με τους συνδικαλιστικούς φορείς τα κατατόπους σωματεία και τα δευτεροβάθμια και τριτοβάθμια όργανα του κλάδου μας. Μάλιστα. Πάμε τώρα σε επίπεδο Δήμου Βόλου. Ναι. Έχουμε λοιπόν αλλαγές στο κανονιστικό πλαίσιο. Έχουμε αλλαγές σε δρόμους όπου θα στείνονται οι πάγκοι. Κοιτάξτε, πάρθηκε μια απόφαση με τον παλιότερο νόμο, απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, όπως γνωρίζετε, τον Γενάρη του 2021. Ναι. Αυτή η απόφαση λοιπόν, εν μεν σαφώς έλεγε ότι τα βιομηχανικά θα πρέπει ας πούμε, να λειτουργήσουν μόνιμα στην οδό Λαχανά, μόνιμα το Σάββατο στην Βαβακουργία, την οποία θα λειτουργούν και πει, ανατρίπινο εκεί, ναι, και Τετάρτη να πάμε Περεβού και Στρατηγού Μακρυγιάννη. Ναι. Η Περεβού λειτουργήσε και παλαιότερα, η μέρα Παρασκευή, επιδημάρχου Πουτσιώρη και αντιδημάρχου Κουντουρά και τη βγάλαμε ακατάλληλη. Πρώτον, είναι στενός ο δρόμος. Δεύτερον, δεν έχει στους κάθετους δρόμους, δεν περνάει, γιατί καταλήγουν όλοι στο ποτάμι, δεν περνάει
ούτε πυροσβεστικό, ούτε ασθενοφόρο. Ναι. Τρίτον, ο δρόμος είναι στενός, μη λειτουργικός και με πάρα πολλά δέντρα. Πεζοδρόμια δεν έχει, με αποτέλεσμα οι συνάδελφοι να μην μπορούμε γενικώς να λειτουργήσουμε εκεί. Ένα άλλο πάλι, εδώ και 40 χρόνια οι δυτικές περιοχές του Δήμου Βόλου έχουν μάθει το καταναλωτικό κοινό να λειτουργούμε μάλλον στις δυτικές περιοχές, mm-hmm. όπως η Στρατηγού, Μακρυγιάννη κτλ. Εμείς έχουμε σαν καινούργια δέλτυγμα του Γόρδιου Δεσμού καταφέραμε, έχουμε πολύ καλές σχέσεις με τον Αντιδήμαρχο Εμπορίου, με τους υπαλλήλους, με τους επόπτες και προσπαθούμε προς αυτό να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι ο δρόμος είναι πραγματικά μη λειτουργικός και πρέπει να βγει. Επίσης προσπαθούμε να πείσουμε πάλι τους φορείς που ανήκουν και τον κύριο Αντιδήμαρχο, τον κύριο Καπουνιώτη, να μπορέσει να πάρει πίσω όλη αυτή την απόφαση και εκ νέου να καταφέρουμε να του δώσουμε να καταλάβει με τις προτάσεις που καταθέτουμε να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε πιο σωστά και πιο ομαλά. Έχετε πάντως έναν ανοιχτό διάβλο επικοινωνίας με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο αλλά και τις υπηρεσίες. Ανταλλάσσετε έτσι τις απόψεις. Έχετε μεταφέρει τις ενστάσεις σας και περιμένετε να εισακουστούν, έτσι. Ακριβώς. Και αυτή τη στιγμή, δηλαδή, πριν 15 μέρες στείλαμε ένα εγγραφό με διαμαρτυρόμαστε. Ήταν η πρώτη ή δεύτερη μέρα που λειτουργούσαμε, δεύτερη Τετάρτη που λειτουργούσαμε στην Περεβού. Το οποίο είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημα. Μείναμε 85 έμποροι στα βιομηχανικά. Φτάσαμε σε σημείο να φύγει η παρανομία, να μπορέσουμε να αλλάξουμε τον τρόπο φέρεστε όλων των συναδέλφων. Οι κάτοικοι, οι περίοικοι, το καταναλωτικό κοινό ευχαριστιέται να έρχεται στη λαϊκή, γιατί οι λαϊκές αγορές στα βιομηχανικά, με τις όλες οικονομικές καταστάσεις που βιώνουμε σήμερα και την κρίση του πολέμου, της ακρίβειας και αυτά, πουλάνε φτηνά. Οπότε το καταναλωτικό κοινό έρχεται, μας στηρίζει και μας στηρίζει για χρόνια και τους ευχαριστούμε. Mm-hmm. Όμως θα πρέπει εδώ να βάλω μια ανωτελεία και να πω πάλι. Οι προτάσεις που έχουμε κάνει θα πρέπει να ακουστούν, θα πρέπει άμεσα να μπορέσουμε να υλοποιηθούν, να αλλάχτεί και η κανονιστική απόφαση και να πάμε κανονικά όπως ήμασταν παλαιότερα στις λαϊκές αγορές. Εξού και οι προτάσεις που έχουμε καταθέσει. Μάλιστα. Καταθέσαμε επίσης με το καινούργιο νομοσχέδιο που αναφέρει για πρότυπη κυριακάτικη αγορά και προτείνουμε και τον ανάλογο χώρο. Νομίζω σας έχουμε στείλει και τις προτάσεις μας, δεν ξέρω αν θέλετε να σας τις ξαναπώ. Μάλιστα. Λοιπόν, συγγνώμη τι μου είπατε, θέλετε. Αν θέλετε να αναφέρω τις προτάσεις των δρόμων που έχουμε καταθέσει. Τις προτάσεις των δρόμων, όχι. Εκείνο που μας ενδιαφέρει εμάς εδώ, τις προτάσεις των δρόμων τις έχετε καταθέσει στους αρμόδιους. Αυτό που ενδιαφέρει τώρα είναι να έρθετε σε μια συμφωνία ώστε και καλύτερα να γίνεται η λειτουργία των λαϊκών για τους παραγωγούς, αλλά να είναι και περισσότερο προσβάσιμες για τους καταναλωτές. Αυτό είναι το ζητούμενο. Περιμένουμε λοιπόν τις αποφάσεις από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής πάνω σε αυτό το θέμα. Θα πρέπει άμεσα να πάρουν μια απόφαση, να μπορέσουμε να φύγουμε από αυτό το δρόμο. Είναι μη λειτουργικός και είναι και επικίνδυνος για μας. Μας έχει φέρει σε πολύ μεγάλη οικονομική απόγνωση. Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε και δεν έρχεται ο κόσμος εκεί. Καταλαβαίνετε λοιπόν σε τι δύσκολη θέση είμαστε. Πληρώνουμε πάρα πολλά πράγματα σαν επαγγελματίες και εμείς, όπως το ημερήσιο δικαίωμα, όπως το ΤΕΒΕ, όπως η εφορία και την επιβίωσή μας βέβαια, ναι. το κινητό μας, τα πετρέλαια κτλ. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν εισπράττουμε. Ο κόσμος δεν έρχεται εκεί, δεν το ξέρει, δεν μπορεί να έρθει. Και εμείς οι ίδιοι δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε. Να αποφασίσει και ο Δήμος, ο φορέας που ανήκουμε, ότι πρέπει άμεσα να φύγουμε από εκεί. Το καταναλωτικό κοινό έχει μάθει τις λαϊκές αγορές να είναι στις δυτικές περιοχές του Δήμου. Εκεί δεν υπάρχει λαϊκή αυτή τη στιγμή. Γιατί να γίνεται αυτό? Είσαστε σαφής, κυρία Τζοάνου. Βρισκόμαστε όλοι λοιπόν σε αναμονή των όποιων αποφάσεων από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής, μιας και μας είπατε ότι υπάρχει επικοινωνία μεταξύ σας. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που ήσασταν εδώ μαζί μας σήμερα. Καλό απόγευμα. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία σας και την καλησπέρα μου στους καταναλωτές και στους τηλεθεατές σας. Ευχαριστώ πολύ.